Κυρίες και κύριοι, καλημέρα και καλό μήνα. Νέο τρομοκρατικό χτύπημα σημειώθηκε λίγο πριν τις 3 τα ξημερώματα στην καρδιά της Αθήνας, στο Κολωνάκι, πολύ κοντά στο σπίτι του Πρωθυπουργού Κώστα Σιμίτη. Η ισχυρότατη έκρηξη βόμβας που συγκλώνησε πολυκατοικία στην οδό Λυκαδητού 18 έως 20 είχε ως αποτέλεσμα τον τραυματισμό 3 ατόμων. Ο εκρηκτικός μηχανισμός είχε τοποθετηθεί στον ακάλυπτο χώρο της πολυκατοικίας και πιθανότατα από τζάμια που έσπασαν τραυματίστηκαν 2 κοπέλες που διαμένουν στον πρώτο όροφο της πολυκατοικίας, ενώ ένας άνδρας υπέστη σοβαρά εγκάβματα και εντοπίστηκε λίγα μέτρα μακριά από το σημείο της έκρηξης. Αιματηρή απόπειρα ληστείας σημειώθηκε στις 3.30 τα ξημερώματα στην περιοχή των Νέων Λιωσίων. Άγνωστοι που διέριξαν το διαμέρισμα της Κρυσταλλίας Βροντάκη στην οδό Γκούμα και Μουσούρων ήρθαν αντιμέτωποι με τον σύζυγό της Γεώργιο, 31 ετών, και κατά τη διάρκεια της συμπλοκής τον τραυμάτισαν θανάσιμα με αιχμηρό αντικείμενο. Στη Ιουγκοσλαβία οι νατοϊκές βόμβες σκόρπισαν και πάλι το θάνατο. Τουλάχιστον 10 νεκροί και 20 τραυματίες είναι ο απολογισμός από τον νατοϊκό βομβαρδισμό πολυκατοικίας σε πολυσύχναστο δρόμο στην πόλη Νόβι Παζάρ. Έτσι, ο συνολικός αριθμός των νεκρών από τα έξυπνα όπλα ανέρχεται σε περισσότερους από 40 μέσα σε μόλις 24 ώρα. Μέσα από ένα γυάλινο κλουβί, ο Αμπντουλάχ Χοτσαλάν, την πρώτη ημέρα εχθές της δίκης του, στο νησί Ιμραλή, προκάλεσε αίσθηση, δηλώνοντας πρόθυμος να συνεργαστεί με την Τουρκία για να επιληθεί το κουρδικό ζήτημα, ενώ κατηγόρησε Ελλάδα, Ρωσία και Ιταλία για τη σύλληψή του. Δεύτερη ημέρα της δίκης του Κουρδιγέτη στο νησί φυλακή Ιμραλή και σήμερα αναμένεται να αρχίσει η εξέταση του κατηγορουμένου. Άφωνη η κοινή γνώμη παρακολουθεί τις αποκαλύψεις για το κύκλωμα πλειοκτητών και μεγαλοεπιχειρηματιών που διακινούσε στην Ευρώπη δεκάδες τόνους κολομβιανής κοκαίνης. Τα κέρδη από τη δράση του κυκλώματος που ξεσκέπασε η αστυνομία ανέρχονται στα 20 δισεκατομμύρια δραχμές. Τον εφιάλτη που έζησαν προσπαθούν τώρα να ξεχάσουν οι όμοιροι του Αλβανού Αντώνιο Φλάμπο μετά το μακελιό με το λεωφορείο στην Αλβανία. Οι περιγραφές τους για όσα διαδραματίστηκαν στο πούλμαν του τρόμου είναι συγκλονιστικές και αποκαλυπτικές. Την ίδια ώρα οι Αλβανοί προσπαθούν να αποποιηθούν τις ευθύνες για τη δολοφονία του Γιώργου Κουλούρη και διαστόματος του Υπουργού Εξωτερικών διατυπώνουν απαράδεκτες εκδοχές. Συγκινητική ήταν η υποδοχή που επεφύλαξαν χιλιάδες κάτοικοι της Θεσσαλονίκης στον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο, ο οποίος τέλεσε δοξολογία στο ναό του Αγίου Δημητρίου. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης επισκέφθηκε και τους αρχαιολογικούς χώρους της Βεργίνας. Ασύλληπτοι εξακολουθούν να παραμένουν 2 από τους 13 νεαρούς αλλοδαπούς κρατούμενους που απέδρασαν εχθές από τις φυλακές Κασαβέτια στο Βόλο. Οι νεαροί απέδρασαν στις 9 το πρωί, χρησιμοποιώντας μια αυτοσχέδια σκάλα ενώ βρίσκονταν στο προάβλιο. Οι αστυνομικοί κατάφεραν να συλλάβουν τους 11 από αυτούς πριν προλάβουν να απομακρυνθούν από την περιοχή. Κοτόπουλα που ενδέχεται να έχουν μολυνθεί από διοξίνη έχουν εισαχθεί στη χώρα μας, υποστηρίζει το Βελγικό Υπουργείο Γεωργίας, διευκρινίζοντας παράλληλα ότι οι βελγικές αρχές έχουν αποστείλει σχετική προειδοποίηση για το θέμα προς τις αρμόδιες ελληνικές αρχές. Αθλητικά. Παρελθόν αποτελεί από εχθές για την ΑΕΚ ο Όλεκ Μπλαχίν. Ο Ουκρανός τεχνικός αποχαιρέτησε το πρωί τους ποδοσφαιριστές της Ένωσης, ενώ μέχρι το τέλος εβδομάδας αναμένεται να έρθει στην Αθήνα ο διάδοχός του. Εν τω μεταξύ, με 5 μετάλλια στις αποσκευές της, γύρισε από τη Βουδαπέστη η Εθνική Ομάδα Ρυθμικής Γυμναστικής, που συμμετείχε στο 15ο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Καιρός. Έθριος θα είναι ο καιρός σήμερα στην Αττική. Οι άνεμοι θα πνέουν ασθενείς και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 17 έως 31 βαθμούς Κελσίου. Εδώ ολοκληρώθηκε το δελτίο κοφών από την τηλεόραση του Sky. Καλή σας μέρα.